Εγώ πρέπει να βλέπω... Μπόλιασμα αμπελιού. Ή πρέπει να... Πρέπει να το ξελακιάσουμε πρώτα. Ναι. Ξελακιάζουμε το τρίμα. Το κόβουμε βαθιά. Ναι. Πες το να ακούγεται. Ναι, το κόβουμε εδώ. Έτσι, όσο πιο βαθιά γίνεται. Για να μην βάζουμε πολύ χώμα. Για εμείς και... να πάλι. Μετά παίρνουμε το μαχαίρι, το σκίζουμε. Μετά παίρνουμε το ήμερο Τον μπόλι. από τον μπόλι, το βάζουμε εδώ που το σκίζουμε. Το χτυπάμε καλά να μπει μέσα. Και μετά το δένουμε λίγο και το σκεπάζουμε ύστερα. Αυτό τώρα θέλει σκέπαζα με χώμα, Ναι, αυτό θα το σκεπάσουμε για να μην ξεραθεί. Ελαφρώς. Θα το σκεπάσουμε για αυτό που βγάζει και δακρύζει, για να το κάνει εδώ τον κάλο. Αυτό όλο το νερό θα γίνει κάλος άσπρος. Όπως αυτό που το... Να, έτσι θα γίνει και να πιάσει. Κατάλαβα. Έτσι ακριβώς θα γίνει εδώ για να πιάσει. Άμα δεν γίνει αυτό δεν θα πιάσει. Άμα δεν κάνει κάλο. Γι' αυτό το σκεπάζουμε. Να μάσει όλα τα υγρά εκεί, τα σάλια, αυτό το υγρό που βγάζει, για να μπορεί να κολλήσει το αμβόλιο. Ωραία. Αυτό είναι. Και είναι άνθρωπος που είναι